Γιατί έχετε παγωθεί, ρε? Ναι, αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Ναι, ρε, στο δικό μου δωμάτιο, μάλλον λες, ναι. Όλα από Μπέρσκα, όλα, και αυτό Μπέρσκα είναι. Και σε συμπάθησα κιόλας. Εσύ είσαι απέσιος, θα σε έκανα και follow, εσύ έχασες τώρα. Το αφήνω, λέτε. Ναι, σκέφτομαι να βάλω και κορδέλα στα μαλλιά. Αλλά βασικά όχι, δεν θα βάλω. Είμαστε σε είπα και την άλλη φορά. Ναι, ισχύει. Μαλάκα, το θυμάστε. Όχι, δεν έχω χαμότο. Ξέρεις τι θα μ' άρεσε να σου πω την αλήθεια μου, γιατί θα μου άρεσε μια μπέζ. Όχι μπέζ, μπορντό. Γιατί? Αφού ούτως ή άλλως έχω απλά μαύρο μπλε, να βάλω αυτά τα παπούτσια. Τσάντα θα σας δείξω. Θα βάλω αυτήν. Τετράχρονη, πριν 3 χρόνια ήμουν. Αλλά ναι, αυτό που ήθελα να σας δείξω για McDonald's. Φαντάζεστε τι μαζόμουν έτσι για να πάω McDonald's. Αυτινά. Ναι, ισχύει, αυτή είναι λίγο πιο ωραία. Ωραία. Οκ. Ναι, αυτό που ήθελα να σας πω να σας το δείξω με την κορδέλα. Να βάζα αυτήν, γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ συνδυασμό σου μπλε με αυτό. Γιατί θα συνδυαστεί πολύ ωραία με τα παπούτσια. Καλό. Και κέντρο, βάλω το έξω. Τι να κάνω. Είμαστε σε 6. Αν βάλω την κορδέλα, δεν θα βάλω το τέτοιο. Ρε μπρο, με έχεις βρήσει τόσο πολύ, αλλά κάθεσαι βλέπεις το live μου. Okay. Να βάλω όμως αυτά τα παπούτσια. Ξέχασα ότι το φοράω κάλτσες. Μαλακία έκανα. Μαλακία. Κάνει ρε. Αχ, γιατί το κάνετε αυτό και πρέπει να κάνω puzzle συνέχεια. Δηλαδή σας φέρνω για AI. Ο άλλος λέει πουλάει το screen.
Είμαστε στις 6. Τα γυαλιά μου πού θα τα βάλω εγώ όμως, με την κορδέλα. Α, εντάξει. Καλό. Βέβαια, ζαχαράκι δεν θέλω να μπούμε σε live. Είμαστε στις 6. Από Μπέρσκα είναι. Και η μπλούζα είναι από Πόντινο. Δεν μπορώ χωρίς τα γυαλιά, τι να κάνω. Θέλω δεθώ να το βάλω. Τώρα θα το δείξω full. Να μην φάω λίγο μικρό. Καλό. Τι ήθελα να πείτε. Είμαστε στις 6. Εντάξει, το ακούω. Βγαίνω δηλαδή. Μαλάκα, έχεις δει πως δεν τη χύψες. Μακάρι να την όμουν να σε χύψα, γαμάνιδη. Αλλιώς είχα και αυτή τη τσάντα που είπα. Δεν έχω βλέψει. Έχω και μια κόκκινα, αλλά δεν κολλάει. Σε πέρασε για τη φουρέιρα, όχι ρε μπρο. Αυτή με τα σημεία. Αυτή με τα θεμεί. Ναι, μ' άρεσε, δεν μπορώ να πω. Καλό. Έτσι. Δεν ξέρω, η κορδέλα δεν με τρελαίνει να κρατήσω την κορδέλα. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Οπότε σας κλείνω. Φιλάκια πολλά.